Ανταναρτσέψαν οι κρυφοί ανέμοι και φυσούσαν κι αρκίνησεν εις την τουρκιάν να κρυφοσυννευκιάζει και που τες 4 μερκές τα νέφη εκουβαλούσαν ώστε να κάμουν των καιρών να αρκεύκει να στιβάζει. Ήσεν ζιανοί χανούλοι τους κι Κύπρου το κακόν της μες τους ανέμους τους κρυφούς ήσεν το μερτικόν της. Κι αν τα νεφάνιν η στραπή εις του μοριά τα μέρη και ξάπλωσεν κι ακούστηκεν παντού η πουμπουρκά της κι ούλα ξυλαμπρατσίσασιν και θάλασσα και ξέρει. Ήσεν ζιανοί χανούλοι τους κι Κύπρου τα κακά της. Για τούν τη θέση που κρατώ, για τούν την ιστερκά μου, για τούν τα πρώτα κάλλη μου, την πρώτη ομορφιά μου. Πολλοί με πεθυμίσασιν, πολλοί με ρεσιστήκαν και που τη δύση πάνω μου, πολλοί που τα βριστήκαν. Αρπάσαμε και παίζαμε, πόναν εις άλλο σέρι. Τούτη καρκιά τα θκιάβασεν,
Ένας Θεός το ξέρει. Που μέσα στους νεκατομούς που γένουνταν στη Δύση, που μέσα σκύντες τάραξες που δεν είχα συστήσει, όποιοι εποτιλίουνταν ανέμοι και φυσούσαν, έρκουνταν ούλοι πάνω μου εμέν και ποκουμπούσαν. Ήμουδα μέσα τσέπη να την πίκραν καθευρίσεις, η πέτρα που φακούσασιν, τα τσίματα της Δύσης. Ήμουν δέντρον που στέκετουν στο ρέμα τους ανέμους, το πεζεμάντο θιάβατον, το στάμα τους πολέμους, κι όσοι κι αν ήρθαν πάνω μου, ανέμιζαν, εδώσαν, ήτουν οι ρίζες μου βαθιά και δεν με ξεριζώσαν. Ήτουν οι ρίζες μου βαθιά και δεν με ξεριζώσαν. Μια νύχτα σιανήν, καιρό δεύτερο Ιούνιν, νύχταν παρασευκό νύχταν, που τα άστρα μιλιούνια ελάμπασιν που πανωθιόν, και νεύρισκες ρουθούνιν μέσα στις χώρας τα στενά, στις χώρας τα καντούνια. Σιανε μια, δεν άκουες δεντρούδιν να ταράξει, μήτε του σύλλου λάξιμον με πετινόν να κράξει. Ήτουν μια νύχτα μουρωτή, μια νύχτα μουλωμένη, που θάριες πως χώνεται που του Θεού την κρίση. Σε τέτοια νύχτα σιανήν, οι Τούρκοι βαδωμένοι μες στο Σαράγιον, είχασιν μη άλλον με κυλήσιν. Σε 2 λεπτά της ώρας να βάωθούν, να κλειωθούν και 3 πόρτες της χώρας. Με μπατσεφιούν οι Ρωμιοί στα όρη και χωστούσιν. Απ' εξωθιόν του Σαραγιού να μένε Παναήριν. Μες στο Σαραγιόν ούλοι τους να διπλαρματοθούσιν. Και λάκρυν και κρεμασταρκάν να τάχετε χαζίριν. Έριψασιν τα φύλλα μου, έριψαν τους αυτούς μου, και καταφάτσελώσαμε και κάψαν τους πολιούς μου, και σύσαμε και κλείναμε και κόψαν τα κλονιά μου. Μα πες ως στέκεται γερή η ρίζα και η καρδιά μόνου, καρδιά μου τζανιξάνου, καρδιά μου τζανιξέ. Σαν πιο νερόν που το νερόν ακούμουν ποτισμένοι, κι αν πλέσει βράσει ο ήλιος μου που μη είσαι μαθημένη, να πετάξω κλοκαμόν, να ξαναπρασινίσω, να βγάλω φύλλα και κλονιά, να τους να ξαναντήσω. Καρδιά μου τζανιξάνου, καρδιά μου τζανιξέ. Να βγάλω μάλες
στιβαρές, να πω τα βρυσοκλώνους, να θιώσαν άθιουν και λαμπά στους πρότινους μου χρόνους, ένα πετάξω πλογαμόν, να ξαναπρασινίσω, να βγάλω φύλλα και κλονιά κι αυτούς να ξαναδίσω. Καρδιά μου κι άνοιξε. Παλιοί μου χρόνοι και χρυσοί, που φεύγετε βουρώντα, ακούτε με την άχαρη, που σας καλλιώ κλαμώντα. Εθιαβείτε και ρέξατε με τσίντες αρκονιές σας κι όποιος δικλείσει πάνω μου χρονίζει τες σπάθηκες σας. Κόπαδες χρόνοι βάρετοι ρέξαν τα πίσον σας και δεν εμολωθήκασι τα χνάρκα των ποθιών σας. Τόσες φίλες εκδίσα ράξαν τη θωρκά κι ακόμα τα σημάδια μέσα στην ποθιά έξω μακρύσατα και γυρετά κι απάτα φανταστέ πως λάμπατα κι πως ξυλάμπρα κάτω χρόνοι μου πάτε βουρητοί και δεν θε να στραφείτε δικλατεύετε πίσω σας γυρίστε και σταθείτε δέτε κατώματα τους λάς που με κακολούσει και βάλτε φως στα μάτια τους να βλέψουν να με δώσει. Δέτε κατώματα τους λάς που με κακολούσει και βάλτε φως στα μάτια τους να βλέψουν να με δώσει. Ενέσω μου Κυπριανέ, τα μάξι μου ζεμένων, τα μάξι μου Κυπριανέ, ενέσω ανδροσιασμένων. Κι αν θέλεις για να αποσπαστείς που σίγουρη γκρεμάλαν, κι αν θέλεις που το θάνατο να φύγεις να γλιτώσεις, να πας με το χαρέμι μου, κρυφά κρυφά στη σκάλαν, τα κουσουλάτα να ανοιχτά να πάεις να τρυπώσεις. Ήρθεν του Μουσελίμα γαφερμάνι που την πόρταν, εψέσαρπα κι ανόρπιστα εγίνει με κυλίσιν. Και έχει πιόνει στο χέριν του τη μαύρισα στη σόρταν, στο χέριν του το θάνατον, στο χέριν του την κρίσιν. Να μην αρκεί, Κυπριανέ, να χάνεις τον καιρό σου. Να πάεις να φαραντζιστείς αν θέλεις το καλό σου. Πρέπει να πας, ή δε κι ανού εχάθεις δίχως άλλον. Ας έβρι μέρα το πορνόδα μέσα δα.
Να σε νεκρώσεις στην κρεμασταρκάν, είτε νεκρός των πάλων. Άνω να πάμε γλίωρα, τα μάξιν καρτεράσε. Θέλω Κιόρογλου, να φύω που τη χώρα, γιατί αφύω το κακόνε να γίνει περί του. Θέλω να μείνω Κιόρογλου, κι ας πά να με σκοτώσουν. Ας με σκοτώσουν είναι μεν κι άλλοι να γλιτώσουν. Έφευγω Κιόρογλου, γιατί αφύω ο φευκός μου να γεννεί θανατικόνη στους Ρωμιούς του τόπου, να βάλω τη συρτοθυλιάνη στο λαιμόν του κόσμου, παρά το γέμαν τους πολλούς εγκάλιων του πισκόπου. Λυπούμε σε δεσπότη. Να με σε βρει που το πορνούν ο ήλιος μες στη χώραν, γιατί ευτύσεν να κοπεί η κεφαλή σου πρώτη. Ένας μουρούζι τσέφιε. Έχει τώρα μια ώρα που κρεμαλίστην του τυχιού και ξέβηνε στη στράταν και πά κατά το Λάρνακα να μπει στα κουσουλάτα. Εφέραν του και φόρησε μιαν αλλαήν που τσίνε στους πίτσιλους, σιλούρι και λιμίλιμι σαλάταν και σέρτουρα και μέρτουρα στα πόθηκια του ποδίνες, μεν τύχει και αγρονίσει τον κανένας στη στράταν. Ευχαριστώ σου Κιόρογλου. Θωρώσε με καλόν γάλα πως είσαι βυζασμένος. Αμμα φύε, με σε δουν και πουν πως γένεσαι προδότης. Αν με θέλεις πολλά να σε εξομακρισμένος, αμάν κουπάμε έσω μου, να με μείνεις απάνω. Εγιόνι θέλω Κιόρογλου να μείνω, κι ας πεθάνω. Η νύχτα ποιον αρκίνησε, θέλει του να αναρκώνει, έγινε η Ανατολή, έγινε η Ανατολή, κροκότσινη περί του. Παναγία μου, Παναγία μου, άρκεψε ποιον το Σαββατό, να πίκρο ξημερώνει, κι ακούστηκεν του ξυλενού, κι ακούστηκεν του ξυλενού, σημάντρου η φωνή του. Εξέβην ο Κυπριανός με τσίνον των καμών του και πήγαινε στην εκκλησιάν και βάλει το σταυρόν του. Τσίτουν όσον και κάμα στην αρχήν της λειτουργίας και στάθηκε περίληπος και Γιάννα θκιαλοίστη και πήγεν και γονάτισε νομπρός της Παναΐας και κάτι εψουψούρισε και ευτύσε κλαμουρίστη. Θεέ, πουν άκρα δεν έχεις, ποτέ στην καλοσύνη. Λυπήθου μας και δώσε ποιον χαρά στη Ρωμιοσύνη. Έμεινε δεν εταραξέ, ούλα που να καρφώθη, γονατιστός και πληξιμιός, γονατιστός και πληξιμιός, με σέρκα σταυρωμένα. Παναγία μου, Παναγία μου, άρκεψαν το κοινωνικό και τότε σε σηκώθη και στάθηκεν και φαίνονταν και στάθηκεν και φαίνονταν τα μάτια του κλαμμένα. Και προσκυνά 3-4 φορές στην Παναία, εθαρίες πως χαιρετά, εθαρίες πως χαιρετά και κόσμο και εκκλησία. Παναγία μου, Παναγία μου. Εσυγχωρήθη με τους λάς, και έμπει μες στα γιοβίνα.
Εμπήκεν και κοινώνησαν, και ξέδικεν, και στάθην, και έμοιαζεν ούλα των νεκρών που βάλουν εις το μνήμαν. Θάριες που πάνω του, το γέμαν πως εχάθη. Εξέβη μου την εκκλησιά με τη συνοπαρτσάν του, και Τούρκοι ευτής του Σαραγιού επλάσισαν ομπρός του. Ευτής έριψεν πάνω τους μιαν άρκανα μαθιάν του, και δίθηκεν το βρύδιν του, και φάνην ο θυμός του. Εμείναν και θωρούσαν τον, ομπρός τους θυμωμένων, και θάριες στο στόμαν τους, πως ήτουν πουμωμένων. Πέτε μου, ποιος σας έπεψε πορνόν κοντά μου. Πέτε μου του, συντύσσετε και με βαρικολείτε. Αν έντζε λυπηθήκετε πέτρα η καρκιά μου. Πέτε μου αν τα θέλετε χωρίς να μ' αντραπείτε. Ήρθαμε να σε πιάσουμε. Είμαστε μπροσταμένοι από τον Μουσελίμαγαν, τον άρχοντα της χώρας. Με καλόν γάλα να είστε βυζασμένοι, σταθείτε καρτεράτε με 5 λεπτά της ώρας. Εξέβην πάνω φτιαστικός, και με εις τον οντάν του, κι άψε λαμπάδι και κρουσέ, κι άψε λαμπάδι και κρουσέ, κάτι χαρτιά γραμμένα, κι άψε λαμπάδι και κρουσέ, κάτι χαρτιά γραμμένα, κι ύστερα στράφην κι πεντούς, κι ύστερα στράφην κι πεντούς, ελάταν τριωμένοι. Ελάταν τριωμένοι. Τώρα που έχω τα πράγματα γιαν θέλω τελειωμένα. Επάρτε με να πάμεντες για νήστε προσταμένοι. Επάρτε με να πάμεντε να δικοθανατήσω. Επάρτε με σκοτώστε με χωρίς καμιά αιτία. Πως εσείς οι τρίτσομοι λέτε πασίς σας και προεστή του τόπου σας τα αρκοντολοϊνούλων, ετάξετε εις τους Ρωμιούς το μάλλον της ζωής σας, να μεν αφήκετε Ρωμιών στον το βλετιδούλων. Πασπίσκοπε Κυπρίανε μη λέτε πασί του τόπου. Εγύρεψα σε να σου πω πως είμαι προσταμένος από την πόρτα και κρατώ στο χέρι μου φερμάνιν. Πως έχω μυάλι μπροστά που το ψηλό διβάνιν. Τα αρκοντολόιν τους Ρωμιούς τους μυάλους του τόπου να τους συνάξω μόνο μιας και να τους σκοτώσω. Να με χάρισον πρόες τους ζωή μήτε επισκόπου κι ό,τι λοής θάνατο θελήσω να τους δώσω. Μουσελίμαγα, που είσαι καλός, πολλά καλός Ισλάμις. Αφώσεις το χέρι σου του διβανιού φερμάνι, αφώσεις έτσι προς τα ίν μπορείς αλλιώς να κάμεις. Κάμες για σε προστάσουσιν που το ψηλό διβάνι και κάψε μας, για κρέμας μας, για κόψε το λαιμό μας. Θέλομεν όμως να μας πεις, ίνταν το φταίσιμό μας. Μάχεστου με τους Ρωμιούς τους άλλους να σμιχτείτε. Τους Τούρκους που τις 4 μερκές να πολεμάτε. Μάχεστούν εις τα άρματα κι εσείς να σηκωθείτε για να σμιχτείτε όλοι σας και την Τουρκιά να φάτε. Έντυρτα Μουσελίμαγα πάνω στον τοπονάλι και φέραν άρματα κρυφά και να μας καταγνώσεις. Εδώ κάμε σου τα άρματα, ούλοι μητσί και μυάλι.
Ευτύς ότι και γύρεψες να μας εξαρματώσεις. Ίνταλο είσαι θέλαμεν εμείς να αρματωθούμεν και να σβηχτούμεν μ' άλλους λάς και να σας πολεμούμεν. Τσίνος που σου ψουψούρισεν τούτα τα λόγια ούλα, αν είναι και τσίνος γρισκιανός όμως εμάς μισά μας, πυρομασί τον πάντα του παπέσου η αζούλα. Εμάς ποτούτα που λαλήσεν καθαρή καρκιά μας. Να μεν αρνιέσαι, επίσκοπε! Και εσείς οι καλοήροι, είχε τα ανθρώπους στα χωρκά χαρτιά να θυκαμοιράζουν. Αρματωθούσιν οι Ρωμιοί να νουλοι τους χαζίριν και με τον πρώτο λόσου να αρκέψουν να μας φάζουν. Και δεν πιστεύω τι μου πει του καθένου το στόμα. Και έχω από εκείνα τα χαρτιά. Έχεις να πεις ακόμα. Μουσελίμαγα, είπα σου και λαλό σου. Ποτούτα ούλα που λαλήσεν καθαρή καρκιά μας. Και πίστεψε, είδε κι ανού το κρίμα στο λαιμό σου. Μπορεί και να καμιά δουλειά που γίνει και κρυφά μας. Πίσκοπε, για τη γνώμη μου ποτέ δεν την αλλάσω. Κι όσα κι αν πεις, με θα ρευτείς πως να σου πιστέψω. Έχω στο νου μου, πίσκοπε, να σφάξω, να κρεμάσω κι αν μπορώ από τους Ρωμιούς στην Κύπρο να παστρέψω. Κι ακόμα αν μπορεί για τον κόσμο να γυρίσω, ήθελα να σφάξω τους Ρωμιούς. Ψυχή να με αφήσω. Η Ρωμιοσύνη εφιλή συνότσερη του κόσμου. Κανένας δεν ευρέθηκε για να την εξυλείψει. Κανένας. Γιατί σέπει την που τάψει ο Θεός μου. Η Ρωμιοσύνη να χαθεί όντας ο κόσμος λείψει. Σφάξε μας ούλους κι ας γεννεί το γέμα μας αυλάτζι. Κάμε τον κόσμο ματσελιών και τους Ρωμιούς τραούλια. Αμάξερε πως σύλλαντρον, όντας σκοπεί καβάτσι, τριγύρου του πετάσουν 400 παραγόνια. Τον ίν, αν να τρώει τη γη, τρώει τη γη θα αρκέται. Μα πάντα τσίνον τρώεται και τσίνον μεταλλιέται. Είσαι πολλά πικράντερος, όμως αθέ να σφάξεις, σφάξε τους λάς που πολεμούν αλλού αρματωμένοι. Εμάς με σερκαόφκερα γιατί να μας πειράξεις, που μας το δίχως άρματα τσι μας τον επαμένει. Ότι παθαίνει ο άνθρωπος, εμπού την κεφαλήν του. Του βρένει μου που το σπαθί πως πάζεται η ζωή του. Και σου, αν είσαι βρένιμος, πως πάζεις τη ζωή σου. Μούλωσε και κατάλαβα πριχού να πιστοποιήσου. Μεν μάσεσαι τη θάλασσα να την εξεντυλίσεις. Άδικα λόγια μέχανες κι αρκίσεις τη δουλειά σου. Τον ήλιο με το φύσιμαν μπορείς να τον εισβήσεις. Φώναξε του τζελάτι σου, σας την κρεμασταρκά σου. Σηκώστε τους ευτείς που μπρος μου τους πισκόπους. Και βάρτε τους στη φυλακή με δίχα να χωρίσουν. Δεν έχω ποιον καιρό να χάνω αδικοσκόπους. Και το πορνό δικάζω τους δίχα να μαρτυρήσουν. Όταν πιάσαν τους δεσποτάες, με σιν τα βάσανα τα πολλά, που ήταν καμπόσοι αρναουτάες, στη Λεμεσό με το Χατζαλάν, κι είχαν το μαύρο χάρον μητά τους. Ο κόσμος έτρεμε τα αρματά τους. Που τον οι τόποι είναι κατσιασμένοι, κάθε καντούνι και μαχαλάς, κι τους τα σπίτια τους τρυπωμένοι, που τα σουρούπια του φουηλάς. Πάνω στη βράσιν τζιν του θανάτου, εις τη Σαγιάννα πασιν μερκάν, σ' αλλιοβουτήματα νου Σαββάτου, πόξω μιας πόρτας,
Ήσεν μια αρκάνθια κονητίναν και παρακάλεν, με τη βραγνήν της φωνήν και λάλεν. Κάμε κυρά μου το ψυχικό σου και μεν τα νύμπορ του μισθού, να σου χαρίνει ο Θεός το φως σου και σε για το όνομα του Χριστού. Και αυτής ανοίγει πως σεπάζει που έναν πορτίν του Παναθυρκού, που πανωθιόν της και αναστενάζει, ζιάν την Αντζέλισσα μια Τουρκού. Θωρεί την κάντζε πάλε θωρεί την, και με έναν έψιμον της καλεί την. Ήρκα ευόβωσε στη θωρκάν της, και δεν είσεν λόν ποτζετζή, γιατί δεν άρπαν την ομορκιάν της, και στάθην, και έμεινε ξυστιτζή. Βουράτες σκλάβες, φέρτε την έσω, τούν τη Ρωμέσα μπουθκιακονά. Και αυτής, οι σκλάβες με τη χαράν τους, βούρουν και φέραν της στην κυράν τους. Ό,τι και στράφησαν και σταθήκαν και καρτερούσαν να τους πει, με έναν της νέψιμον εχαθήκαν. Άψαν και σβήσαν εις γιάν στραπή. Πριχούν αρτσέψει να πει το πίντης. Η πληξιμιά η Τουρκού στιρκάν. Το κλάμαν έπνιξεν τη φωνήν της και ποιο δεν είσεν παριορκάν. Ανήρκα και παριοράτην, τσουλά τη μάναν της αρωτάτην. Ήν τάχεις κόρη μου πικραμένη, κι έχεις τα μάτια σου ποταμούς. Πέ μου και μεν πεις πως είμαι ξένη, εν έχει πλάσμα δίχως καμούς. Μες στούν τον κόσμο, κόρη μου, ζούμε, κι έχουμεν όλοι μας το γραφτόν. Που τη βουλήν του Θεού να βγούμε, δεν είναι κόρη μου βουλετών. Έχουμεν όλοι δικούς σταμένους. Ο χάρος ποιους δεν έχει καμένους. Η θλίψη πόπαθεν η καρδιά σου. Σφάζει και Τούρκων και Χριστιανών. Θέλω να μείνω ακόμα μητά σου. Κι ας πά να χάσω το σπερινόν. Περί του άψασιν τα λαμπρά μου. Περί του η πλήξη με συμπουρκά. Περί του έκρουσεν η καρδιά μου. Από τα λόγια που μου πεστιά. Και σαν αρνάδα νεροκαμένη. Πέφτω στο στήθος σου η κλαμμένη. Να αρκέψω φίλημαν του σταυρού σου. Κι η σκοτωμένη μου η φωνή να πει την κρυφή μου αλήθεια. Αχ, είμαι θκιούλα μου χριστιανή. Πάψε τα δάρκα σου. Ποιον κανείσαι πάνω στες βούτσες σου να τσιλούν. Και πέ μου, κόρη μου, πόθεν είσαι και το όνομά σου πώς το λαλούν. Από τη χιόντι ματσελεμένη και το όνομά μου λαλούν με Ελένη. Και τι κορούλα μου σε κουσκέψε και ποιοι σου κάμαντουν το κακόν. Γονιούς δεν είσες και σε γυρέψαν. Μάγκου δεν είσες μακροδικών. Κορούλα μου, κι σε τον τζέψαν και σου κάμαν τον το κακόν. Γονιούς δεν είσες και σε γυρέψαν. Μάγκου δεν είσες μακροδικών. Γονιούς δεν είσες και σε γυρέψαν. Μάγκου δεν είσες μακροδικών. Που εν τζίνος ο νους αθκιούλα και τζίνη η όρεξη και η ζωή και που εν τζίνη η γερή καρτούλα πον να τα πει και να με ραεί. Θωρώ νεκρούς κόμμα μπροστά μου και νοβασμός κόμμα μες στα αυτιά μου. Ήτουν της σόρτας μου θκιά και μέναν να δω τυχείο μου ματσεγιόν, να πέσω δίχως γονιούς στα ξένα και να με τρώει τον εκαγιό. Η τρίτη μέρα καταραμένη, κι του η μέρα του κακού, κι μας το λέσο μας κρυβωμένη, από το φόνο να σερκού. Και με το φόνι στην καρδιά τους, ηλασευτήκαν στη δουλειά τους, που των καιρών της λάμπρης που κάμαν, κι ταλισμόνε των ματσελιών, που τότε σε μας λείπει το κλάμα, πάντα με πίκρες και με καγιό.
Τι είναι τη μέρα και εκείνη την ώρα που γίνει μπάλετουν το κακό. Ο αρφός μου ήτουν στη χώρα και ο κύρις μου ήτουν στο χορκόν. Και οι Τούρκοι έξω αρματωμένοι εκαρτερούσαν τριβιζασμένοι. Εγώ και η μάνα μου πικραμμένες είχαμε πάντα παραντζεγιάν κι ήμαστον έσω ρομανισμένες, πως κολλισμένες στη δουλειά. Εγιόνι επότιζα τα καβάτσα κι ήτουν το χώμα πολλά σκληρόν κι είχαν και σύρπιν πολύ τα βλάτσα κι ούλον και στάλλον εν το νερό. Κι μου φτιαστεί και τη σπυρκασμένη κι μου δρωμένη και ποσταμένη. Η μάνα μου μόθε να ξυντιλήσει του πειθαρκού των καταστατών και περιπκέτουν να ανατσινήσει να κομπροζήμει για ζυμωτών. Και εκεί, κουρούλα μου, κι σε τουρκέψαν και εκεί, σου κάμαν τον το κακόν, γονιούς δεν είχες και σε γυρέψαν, μα μου δεν είχες μακροδικών, γονιούς δεν είχες και σε γυρέψαν, μα μου δεν είχες μακροδικών. Θεέ μου με δόκεις έτσι σόρτα, κάγιον το πλάσμα να με μπλαστεί. Ακούω μια μπουμπουρκά στην πόρτα και πέφτει η πόρτα χαμέσωστη και με ένα βρύχος και ένα χοχόιν εδώ και νέσω το τουρκολόιν. Εγώ τη τσίρα με σοντημένη που την πολύ μου την αντροπήν έμεινα μες στα δέντρα χωσμένη κι είχα τα μάτια σαν αστραπήν. Επεριπιούνταν να μπουν να σφάξουν, να μπουν να αρπάξουσιν και πριχού που την αυλήγκωμα να θυκιαλλάξουν έμπιν της πόρτας καταλαχού, αρματωμένος ευτής ο αρφός μου, τσούλα που να μπήκεν ο Θεός μου. Λαλεί τους, Τούρκοι σταθείτε πίσω, αν ηθιαλλάξετε ασεγιάν, ένα βουτήσω να σας μελήσω. Κι εκείνοι επέξα μια μπιστογιάν. Ό,τι κι ακούς την πιστογιά τους, ευτής σκουλίζει τον ο θυμός και πλατηθιάστηκεν ο μπροστά τους και γίνει κότσινος και γλωμός και θαμπομένος από το γέμαν άρκεψεν πόλεμον και πολέμαν. Τα άρματα ποιον εστραφτοκοπούσαν, επουμπουρίζαν οι πιστογιές και τα κορμιά εκουτρουμπελούσαν, κατακομμένα από τες παγιές. Έτυχεν ένας να με πισκάσει κι έρκετουν ούλα των ποταμών, ούλα το σύφουνα να με πιάσει και φώναξά του με το θυμόν. Φύε παράπλασμα με πιάσεις, φύε κοντά μου με κοστερκάσεις. Εβλέπω πάνω μου με δικλήσεις, γιατί στραώνεις ο σταυρός. Εβλέπω πάνω μου με δανείσεις, γιατί μην ίσκεις ευτής λορός. Σύρνω τη τσάπα μου πυλωμένη, να τον ηρτώσω μες στα μυαλά. Ατσίνος έριψε με φυρμένη, με μια γροθιά του μες στα πύλα. Και εκεί, κουρούλα μου, κι σε τουρκέψαν και εκεί, σου κάμαν τον το κακόν, γονιούς δεν είχες και σε γυρέψαν, μάγκου δεν είχες μακροδικών, γονιούς δεν είχες και σε γυρέψαν, μάγκου δεν είχες μακροδικών. Και ποιοι κορούλα μου σε τους τσέψαν και ποιοι σου κάμαν τον το κακό. Γονιούς δεν είχες και σε γυρέψαν, μάγκου δεν είχες μακροδικών. Δεν είχα μάνα, δεν είχα τσίρι, μήτε κανένα να με ποφύρει. Και ποιο δεν ένιωθα θκιούλα τάξη, έμεινα τέγια σαν την νεκρή. Ήτουν καγιό μου νύε με σφάξει, παρά να ζω έτσι ζωήν πικρή. Ύστερα απόφερα τα μυαλά μου, άκουσα Τούρκοι συντησάν, είδα τουρκούδες πολλές κοντά μου και φορούν Τούρκοι φορεσάν, τουρκικό σπίτι, τουρκικά ούλα, που
που είναι η ενμένη εμπλαστοθκιούλα. Γυρεύκω. Έλειπεν ο σταυρός μου, που είχα κρεμάμενο στο λαιμόν. Αχ, υπαρνήθη ο Χριστός μου, και ποιον εγύρευκα σκοτωμό. Γύρισε η μέρα πριν να χαράξει, πριν βγουν να δράξουν οι πετεινοί, και κόμμα πλάσμα πριν να φιαλάξει, με τη χώρα τη σκοτεινή. Με τούτο μπέι που να λωρώσει, πρέπει την κάμποση και καμπώσει, σε έναν καράβι σαρπαρισμένο, κι βρε τον άνεμο περισσόν, και φτύσε λάμισε το κλεισμένο, κι ήρθα συνήσια στη Λεμεσό. Πάσκησε θκιούλα μου να γλιτώσω, και σαν να χτίζεις μιαν εκκλησιά. Μπορώ το γέμα μου να σιωνώσω, μα δεν σε αφήνω μες στην τουρτσιά. Μπορώ τον κόσμο να το χαλάσω, για να βρω τρόπο να σε ποσπάσω. Να θκιο γρούς άναψεις κι ο λαμπάες, στην Παναγίαν και στο Χριστόν. Κάμε παράκληση με παπάες, να βοηθήσουν να αποσπαστώ. Εν ώρα ποιον να μάθουμε τούτα που φτιαλοούνταν. Και φέρτε μου τις μαρτυρτές για να το μαρτυρήσουν. Φέρτε μου τσιν τον αγαθό βοσκό που τη μαλούνταν. Δημήτρη με φας. Και εγώ, εσέναν έχωσες για άνθρωπο δικό μου. Ήντα μου θέλεις. Ζήτα μου και μένει φτιαλώας. Θέλω αφέντη μανιχά να πάω στο χορκό μου. Έχει παφή της μέσεται δα μέσα χαψωμένων. Έμεινε το κοπάδι μου στους κάμπους απλωμένων. Άις με μάγκους δυο μέρες και πάρ' μου τη ψυχή μου. Είναι τα πάθεν το μάλι μου, θέλω και εγώ να ξέρω. Και πάλι γιόνι στρέφουμε και θέμει στο στραφή μου. Για το καν και μιαν άτροφη, κανείς να σου φέρω. Εν έχω αφέντη έσω μου με μισταρκό με δούλων. Κι είπα μου πως τα γύθια μου ψοφούσιν που την πίναν. Έσω μου κι έξω ένα γιον των ηχαουλονούλων. Κι είμαι και εκείνου δίχως του. Έχει τώρα ένα μήναν. Μιαν τζερκατσίν που είμαστον κι θκιο. Τσίνο και γιόνι. Και πιάναμε με τα βερκά που γιάμε στο λαόνιν. Έταξα τον άχαρο να πάει να παραλάσει. Και πήγεν κι ένε στράφην ποιον. Νι εγκαεί ημέρα. Στη χώρα Παναγιώθηκα κι ακόμα αναγιώννουμουν κι αρκέψα να κοναλαχτώ. Τότε σε ξυφοήθηκα τα ζωθκιά κι ενεχωνούμουν και ξεβήκα να θκιανευτώ. Σε μιαν ποτάμο θκιάβασιν μια λιέριν εσιάστηκα τι εγκαεί στα λαμί. Ούλα ταρνίνι στο τσοκόν ο άχαρος επιαστήκα αν τα μοιαστεί μες στην νομή. Αν τα με είδεν έφεξεν κι ο νους μου εφεντιάστηκεν και φάνην κόσμος φωτερός. Αν τα μου χαμογελάσεν παραδείσος επλάστηκεν ομπρός μου κι έμεινα ξερός. Ευτίστο πας μου έχασα τον κόσμον ελισμόνησα και μείνα χάσκοντα βρυχτός. Είπε μου έλα κλούθα μου και που καρκιά σε πονήσα και κλούθησα της ο χαντός. Είπα μου πως εφίασιν, ποτσί που το καρπάσιν, μια κοπιπέθκη το πιανί και πως επίαν πέρα. Πέρα στους λάς που πολεμούν και πάν κατά την πόλην. Και αν πολεμούν για το καλόν και πολεμά και ο γιος μου, να σε χαλάλιν του Θεού μου το φάτο βόλιν.
Κι ας πάω να μείνω δίχως του, να ζήσω μανιχός μου. Οι δε κι ανού και μάχονται να κάμουν άλλαν τ' άλλα, χαράμιν τους που το Θεόν της μάνας τους το γάλαν. Έχει παφή της έφυγε που λέω μου ο γιος μου. Έμεινα μανιχούλικος. Μαντρίζω, ξημαντρίζω, κοιμίζω κακομάζαλος και μπλίζω μανιχός μου. Και μανιχός μου στέκουμε στο λάκκον και ποτίζω. Μες τούν τη χάψη, ως πόσον αφέντη ποιον κανείμαι. Έκαμε με δα μέσα δα η πλήξη πολύ φάη. Γιατί το τρώει με το πίνο καταγείμαι. Που τον γάμο μου τον πολλήν του τη καρδιά μου καεί. Έξυπνουν που το χάραμα όθεν να πάω να μπλήσω και δεν εβαστάγνα ποτέ χωρίς να τραγουδήσω. Έξυπνουν που το χάραμα όθεν να πάω να μπλήσω και δεν εβαστάγνα ποτέ χωρίς να τραγουδήσω. Κι ούλα τα πάντα εθάρια μητά μου τραγουδούσα. Έβριζα που τη φωνή των κόσμων νύχτα μέρα και παίζα το πιθιάβλι μου και τα βουνά δονούσα. Το κλάμαν και το δάρκωμαν τα μάτια μου το ξέρα. Έξυπνο μου το χάραμα όθεν να πάω να μπλήσω και δεν εβάσταγνα ποτέ χωρίς να τραγουδήσω. Έξυπνο μου το χάραμα όθεν να πάω να μπλήσω και δεν εβάσταγνα ποτέ χωρίς να τραγουδήσω. Να σ' αφήκω, Δημητρό, να πάτσεις στο χορκό σου. Και το μυρίσος που ζεις, ένα σου το χαρίσω. Και να πκερώσω αν έχεις ρκός ακόμα και το ρκό σου. Και μες στη φούχτα 100 γρουσά να σου μετρήσω. Είπες πως οι επισκόποι σας εθέλαν να σηκώσουν τους χριστιανούς κρυφά-κρυφά, τους Τούρκους να σκοτώσουν. Είπες πως οι επισκόποι σας ως και στα κοπελούθια, στους πέθκιους και στους γέροντας και στις γενέτσες κόμμα, εθιαμοιράζαν άρματα και βόγια και παρούθια και ακούσαν τα κι άλλοι και γιο που το δικό σου στόμα. Εγώ αφέντη μανιχά, άκουσα να λαλούσιν πως ήρθεν ένας τοπιανός καλόηρος που πέρα και φέρεν γάμποσα χάρκια από εκεί που πολεμούσιν και έδωκεν τα και χάθηκεν. Δεν έμεινε με μέραν και εκείνα όλα τα χαρτιά πως ήταν του πολέμου. Τα άλλα όλα που λαλείς εν τα ακούσα ποτέ μου. Τα μας περιπέσεις ρε! Είμαστε τον πισταρκή σου! Είπες το με το στόμα σου μες στο Παναήρι!
Πέτω γιατί σκοτώνω σε κόφκο το κεφάλι σου. Φέρτε μου τον γελάτη δέρα, τα είχαμε χαζίρι. Όχι, αφέντη. Μεν κάμεις πάνω μου με ένα γέμαν. Λυπήθουμε τον άχαρον και γκρίμαν και αμαρτία. Άις με και λαλό σου το. Έναν αφέντη ψέμαν. Ο φως παίρνει κόλας η λαλή και παροιμία. Ας κάμω τα πικρά γλυτσά και τα ζαβάσει σιώσω. Και ας πω κατά που θέλει το πέρκι μου και γλιτώσω. Τα είπες ένα αληθινά, αφέντη. Μαρτυρώ το. Είδα και με τα μάτια μου και άκουσα με τα αυτιά μου. Ούλα γινήκαν κι είδα το. Κι είπα το και λαλώ το. Θεέ μου και λυπήθουμε και εγκαθαρή η καρδιά μου. Πάψε, Δημήτρη Μέγκλε, και να σε εξαπολύσω. Τώρα που σας την η δουλειά, να σε κανονίσω. Φτιαστείτε να συντύχουμε και δεν έχουμε ώρα. Για κοινούς πόν να κόψουμε να ανοίξετε το Δευτέρι. Να δούμε πόσοι εμπαλού και πόσοι που τη χώραν. Και πόσοι για συρτοθυγιά και πόσοι για μοσέρι. Όσους περί του κόψουμε καλό για το δοβλέτσι. Να κόψουμε να φοηθούν. Να κόψουμε το νήμα. Εγώ νομίζω εν πολύ και είναι μεγάλο κρίμα. Να πάψετε τη συντυχία και νουλή για το μνήμαν. Ακούσα και σπαγιαστήκα και μείνα σπαγιασμένη μέσα η καρδιά μου βαδώσε και μείνε βαδωμένη. Și din bore t'angronichti Ce stechi cumbimeni Mite na cazzi cafete Mite na papieni I tu schiavati cerexe Ο πρότεινο τσερός μου ήταν από το πλάστη μου ήταν από το κόσμο χαρά στην τύχη της στραβής το ριζικό το μαύρο που να γυρέψω για χαρί να τον πουνά των βουλετών του δικαρκέ να ανοίξει και να τον πουναγένε του να μεν την τρώει πλήξη. Να τον πουνά του να γεννεί, να μπω στα πρωτινά μου, που μου ολόχαρη και γιο και γέλαν η καρδιά μου. Να τον πουνά των βουλετών να με σανίμουν τότες και να είχα τσίντες αρκονιές, τσίντες χαρές τες πρώτες. Είμαι μες τούτη τη γωνιά που με βάλεν η φύση η πρώτη της Ανατολής κι η στερή της Δύσης πρώτην ο ήλιος με θωρεί και πρώτη χαιρετάμε κι άντα να πας στη μάνα μου πρώτην πως χαιρετάμε είμαι στη Δύση δικλητή τη Δύση έχω μπρος μου ακούν τα μάτια κι η καρδιά
αναστενάζω και πονεί στα αναστενάματα μου, στη δύση μου κι η μάνα μου και πρώτη κοντά μου. Αναστενάζω και πονεί στα αναστενάματα μου. Α των ευλοημένων τζίνων των θεοφύλακτων, ούλα των απομένων, έφερεν τζίνα τα χαρκιά στραβά χωρίς να ξέρει, και γέμωσεν που μια μερκάνος άλλην το νησί μας, και έθκιαν τα όπου τύχαινεν, και μέρα μεσομέριν, κι ήρτασιν τούτα τα κακά τώρα στην κεφαλή μας. Μισώ την αδικίαν, πως εβουλήθην άνθρωπος να κάνει καλοσύνη να τον κακολογήσομεν πως ήταν η αιτία. Ήτουν βουλή που των θεών για να γεννεί και γίνην. Τον χάρον εν και ευκάλλουν ποτέ πως ευτεσμένος. Πάντα λαλούν το φτέσιμον πως τόσο πεθαμένος. Λόγια παραπάνω. Έτσι κι αλλιώς ετέλειωσεν εμείς να χαθούμε. Ό,τι λοίτσαν έτυχεν ξέρει ο Θεός που πάνω. Για τσίνους πον να μείνουσιν, τσίνους τώρα να δούμε. Έτω που πήρεν η αυγή, σαρκεύκει να χαράξει, ούτε η καρκιά τα βάσταχνε, ούτε η καρκιά τα βάσταχνε. Ως πόσο να ράξει, ήμουν σε μαύρη φυλακή, και συχνό κατανιού μου, ήμουν σε νύχτα σκοτεινή, ήμουν σε νύχτα σκοτεινή, και πικρώνε καλιού μου, σε νύχτα χειμωνιάτικη, και νεφος στιβασμένη, τάσεις κιουλ σαπά μου κι σε κλαμμένη παλετορά, που τον καιρόν που σε χωμητά μου εν η εστάξιν και σου χαράν. Έχω σε μες στα γρουσά χωσμένην, είσαι χωσμένη μες στα καλά, ειν τάσεις κι σε πάντα κλαμμένη κι μου τσούνα σου έγγελα. Αν έχει τίποτε που σε λείπει, πέ μου, γιατί να σε τρώει λύπη. Αν πεις που σκλάβες εσείς βρυμίδιν, αν πεις που σκλάβους εσείς σκοπήν,
αν πεις που ρούχα, που στο λυσίδι, έχω σου στίβες εθελοπίν. Εσέν, που ούλες σας κουλσαπά μου, ήρθεν η σόρτα σου βολικά και πέσες άρπα στα μερτικά μου για να θκιαβαίνεις βασιλικά. Ήνταν τούν το κακό μητά σου και δεν μπορεί να χαρεί καρκιά σου. Αντίχει κι είπεν καμιά ρομέσα, πως έχεις Τούρκο να σ' αγαπά και καρκιά σου κρούζει που μέσα πέμου το. Με γκριφτείς κουλσαπά, κάμνο να κλάψουν ευτείς μανάες, τον κόσμο κάμνο το γεριμιάν, στην όσου πύρκους με κεφαλάες, στην όσου κάστρα με τα κορμιά, κάμνο σου θάλασσα με το γέμαν, ευτί και βρίσκω ποιος είναι το θέμα. Κι αν θέλεις, σφάξε το μανισί σου, αν θέλεις κάψε το ζωντανόν, αν θέλεις μέλιστο να πατήσουν, να βρεις σιούρκα συντζεπαμόν. Μόλωσε! Με μου πεις παραπάνω. Δεν θέλω φόνο και μαχαίγια. Ακούω και μπορώ να ανασάνω. Βρήξε ποιον. Πέ μου για τα παγιά. Εμέναν άλλος είναι ο καμός μου. Ζουν οι γονείς μου. Και ζει και ο αρφός μου. Ο ένας είναι ξερογονιός σου. Να πω το ψέμαν είναι τα φελά. Όμως η μάνα σου και ο αρφός σου ζούσιν και οι δυο τους και είναι και καλά. Τούτη χανούμισσα η νιωτάτη, ήτουν κλαμμένοι μες στα στενά, που τον αγάντης ήτουν φευκάτη και για να με μείνει να πεινά, άι στην έσω να ζημιτά μας, να με τες άλλες σκλάβες κοντά μας. Γιατί είσαι έτσι μισοκλαμμένη και νεκαγιέσαι φοητσιασμένα και σιανά, πώς σε λαλούσιν και πόθεν είσαι και πώς σε βρέθεις μες στα στενά. Με μαρωτάτσιρα τσικαμένη, είμαι πολλές πίκρες ποτισμένη. Είμαι νοστάρμαστη με 3 άλλες, με έναν και 4 ασκερλίν, και λοοφέραμε τες προάλλες, και το κακόν εγίνει πολλήν. Έχει που τότε σκαστιορούμε, και μέρα νύχτα ξυτιμασές, ότι κι αντίχει κακολογούμε, η φακά πάνω τις αϊσές. Άνοιξα και ευκήκα γιάλι, και πιάσα στράταν κι όπου με ευκάλει. Είμαι χανούμ κάτι που τη χώραν, και που γενιάν και σόρταν καλήν, που νι εν κάψει ο Θεός την ώραν, που εγενιούμουν στο σελί. Έπεψε με ο τσίρις μου το ράζι στα βουρόντα. Και έφερα σου μιαν αλλά η δική του να φορήσεις. Να πάμε έξω μας τώρα, κρυφά χωστώντα. Χάιτε ντύθου γλύωρα να πάμε μεν αρκείς. Γε μου, ποιος είναι ο τσίρις σου, πέ μου και εμένα ξέρω. Ο τσίρις μένω Κιόρογλους. Είπε μου να πασκήσω να έρθω να σε βρω γλύωρα και ρούχα να σου φέρω. Και να σε πάρω έξω μαζευτείς, να με σ' αφήσω. Ντύθου να πάμε και ο Θεός ορπίζω να μητά μας. Ο τσίρις μου είναι έσω του τώρα και καρτερά μας. Να ρέξουμε χωστά που μέσα στο περβόλι και που τον τείχον ύστερα να πέσουμε στη στράτα. Σαν τύχεις για να πιένουμε και πλάση μας στο κόλλι, γρήνα μας πούμε λύσω τους και κάνουμε τους σαλάτα. Να πάεις γέ μου να του πεις να κάνει τη δουλειά του. Κι είμαι πολλά καλύτερα, πολλά θα μέσα πούμε. Και πως την καλοσύνη του και την καλή καρκιά του, ακόμα και κρεμάμενος να την αθυμούμε. Χαιρέτα μου τον που καρκιάς και να του πεις ακόμα, πως να τον ευχαριστώ νεκρός που κά στο χώμα να κάνει μια μυαλύτερη ποτούν την καλοσύνη. Στον τόπο μας ποδά και δά να κάνει ό,τι μπορήσει, να με γίνει μια λύτερον κακόστηρο μειοσύνη. Πέ τούτα, κι ο Θεός να τον πολλοχρονίσει. Για τούτα ούλα που λαλείς, σε γιο να πασκήσω. Και μέσα στα φιλοκάρκια μου τα λόγια σου φυλάω. Και μόνο σου στην πίστη μου να μην τα λησμονήσω. Μα δίχως σου στον τζίρι μου, αντρέπουμε να πάω.
Ήρθα αρχόντι να σας δω, μητά σας να συντύχω, γιατί είμαι για το χάλι σας πολλά μαραζωμένος. Έφερα σας και ένα κουρί φαΐν και ποιοι να φάτε, γιατί να σας γυρέψουν τώρα τσιμπίν να πάτε. Έρεξα κι είδα τώρα 3 κρεμασταρκές στημένες, είχαν τες δυο στον πλάτανο και εκείνη τη μιαν την άλλη στη σικαμιάν κι ήταν κι 3 γιαν χάριν κουρτισμένες και έπληξα πέσω μου πολλά και δεν μου μείνεν χάλι. Ήρθα κατάφτης να σας πω να παριορηθείτε και να πασκήσω σήμερα να κάνω την πορίσω να ρίξω τις κρεμαστάρκες και εσείς να αποσπαστείτε και τα χαρτιά που γράψασιν εγιώ να τους τασχίσω, να κάνω τα πικρά γλυκιά και τα άρκα να μερώσω και βουλετών τα βούλετο για να σας γλιτώσω. 4 στήλες γιάν και εσάς και φάγια τούν του τόπου. Δεν είναι κρίμα τζάδικο να πά να κρεμαστείτε. Ούλα το γλυκότερο εν η ζωή του ανθρώπου. Ένας σας λόγος μανιχά, κανεί να αποσπαστείτε. Τούρτσε βρήξε ποιον κανεί να συντυχάνεις. Και δεν θέλω που λόγου σου να ακούσω παραπάνω. Πάψε και εγκρίμαν τζάδικον τα λόγια σου να χάνεις. Αν να αφείς γλίωρα να πάσεις στη δουλειά σου, και ο χάρος γλυκότερος από τη σύντησά σου. Ο Τούρκος ό,τι τσέφιεν και μείναν μανισί τους. Εγονατίσαν ούλοι τους για να προσευχηθούσιν. Κι ούλοι εκλαμουριστήκασιν. Και εκείνη η προσευχή τους ήταν που μέσα στην καρκιά την ώρα που πονούσιν. Στην ιστερκάν της προσευχής, έτσι γονατισμένοι, είπαν κλαμμένοι σιανά και με φωνήν κομμένη. Θεέ μου, και συγχώρησε τους λάς που μας μισούσιν. Θεέ μου, και εξισκλάβωσε την άχαρη φίλη μας. Θεέ μου, και στερέωνε τους λάς που πολεμούσιν. Θεέ μου, και συγχώρα μας, και δέχτου τη ψυχή μας. Έριψασιν τα φύλλα μου, έριψαν τους αυτούς μου, εκόψασιν τους κλόνους μου, εκάψαν τους φωλιούς μου, εσύσαμε και κλείναμε και κόψαν τα κλονιά μου, μα πέσω στέκεται γερή η ρίζα και η καρδιά μου. Αλλού καρδιά μου κι άνοιξε. Σκλάβα σκλαβωμένη. Είμαι μια σκλάβα αποσπαστή. Μια σκλάβα αποσπασμένη που θκιαβάσα μαύρη σκλαβιά σε τόσα ξένα σέρκα που λάμναν την καρτούλα μου με δίστομα μασέρκα. Είμαι σε μια κακή σκλαβιά όλα τυραννισμένη. Είμαι σε μαύρη φυλακή σκοτεινιασμένη. Είμαι σε μια κακή σκλαβιά όλα τυραννισμένη.
Λάτις και κρεμασταρκάν και τα πιο χαζίρι. Η ώρα σας σε κόντεψε και δεν καρτερώ περί του. Έχω τσινούρκαν μπροστά είναι τώρα που το βεζίρι. Σκοτώστε μας και γράψετε και μας το σκοτωμό μας. Μα τούτοι ούλοι σκοτωμοί είναι ούλοι για κακό σας. Εσείς θα αρκέστε ανίετε το μνήμα το δικό μας και εν το πισκάσετε πως είναι το μνήμα το δικό σας. Εσείς χειροτερεύκετε τα πράγματα θωρότα. Στην πόλη να κρεμάσετε τον Πατριάρχη πρώτα και τα πισών άλλους πολλούς πισκόπους και παπάες. Σκοτώστε όσους θέλετε αμάν να σας βλάψει. Το γέμα που σωρώνετε που μας τους δεσποτάες ελάινει στη λαμπρατζόν που αυτένει να σας κάψει. Η ώρα εμπερασμένη. Χαζίρι είναι δηλήνωσεν και πάει να ανοιχτώσει. Εγκάρτερο για τη δουλειά τώρα να αρκινημένη. Και έχω και πιο κρεμάμενο και πρέπει να τελειώσει. Έχω τον αρχιφτιάκο σου και το γραμματικό σου και να τους δεις. Για το καλό σας. Λάλε να αποσπαστούμε γλυόρα γιατί να ρηχτωθούμε. Και παίρνω να κομπομονή. Είδε τσανού και πάλι. Βρίσκε και εμείς το πεθυμάς ευθύς να σου το πούμε. Φτιάστου και κάνε γλυόρα και τέλειωσε η δουλειά σου. Προστάξε τον γερλάτη σου να κόψει τον λαιμό μας. Φέρ' το σπαθί σου γλυόρα και τη συρτοθυλιά σου. Το που σου το είπαμε, είναι τα για το καλό μας. Ήρθεν Ελένη μου αρφός σου και κούτσισα του τα μια χαρά και συνορκιάσαμε το φευκό σου και το καράβι και καρτερά. Αρκόψες να είσαι συνορκιασμένη, να είσαι σασμένη, περιποιημένη και να σου φέρω να φορήσεις ρούχα τους ναύτες μια φορεσάν, να φκείς μητά μου να μου κλουθήσεις εις το γυαλόν σε μιαν εκκλησιάν. Εις το Χριστό μας και στα παιδιά σου να φέρεις δυο φορές εσμητά σου. Λαλούν με Άνναν, κι μαρπαμένη από τυχείων και τα πισών, είμαι η άχαρη πουλημένη κι αγορασμένη στη Λεμεσό. Κόρη μου σφάζουμε σαν αρνάες, βρήξε για όνομα του Θεού. Εν είδες κόρη μου οι δεσποτάες είναι τα τραβούσεις στη φυλακή. Βλέπεστε κόρη μου, με το νου σας, να μην πωλείτε τους καμούς σας. Εγώ ένα φύο και εσείς σαστείτε. Ακούστε με έναν κόρη τυρκά. Αν πεθυμάτε να αποσπαστείτε, να μέσα σας νιώσει μια σας μερκά. Ο θάνατος εχάκιν του κάθε κακού ανθρώπου. Μα να αποκεφαλίσουμε τώρα τους δεσποτάδες και το πορνό να αρκέψουμε τους μπροεστούς του τόπου. Κοινούς που σγάφαν τις τους κι κρυφά το μνήμαν. Εμπροσταεί του διβανιού και δεν έχουμε κρίμαν. Που την πελάραν τους τραβούν και τούτοι κι οι φίλοι τους. Και ακόμα ένα πάθουσι με τον νουμπερί του. Ήδη τα κάμασιν. Ασταύρη κεφαλή τους. Έχεις ψυχή μεχ ταγάες στο Θεό να δώσεις. Όποιος τον όρκον του πατά, κολλάζει τη ψυχή του. Τον πάσπισκοπον έμωσες να μην τον σκοτώσεις. Έμωσες του να μην κόψεις ποτέ την κεφαλή του. Δεν θέλω κι όρογλου παραντζελιάν πως έναν. Όρκον αν το δοκαγιότσι είναι δουλειά με μέναν. Αν το όρκο μάθηκα σου είσαι σχαπάρι. Αρνήθην και δεν δέχτηκε τη χάρη μου εμέναν. Είπε μου σε λίμαγα θέλει να κάνεις χάρη, να μην πειράξεις τίποτε στον τόπο μας κανέναν. Έτσι τη χάρη δέχομαι. Η δε τσανούλαλη μου, αβουληθεί και ένα μιτσί μωρούδι να πειράξεις, να πάει πρώτα στο σπαθί εμένη κεφάλι μου και δεν θέλω τη χάρη σου. Εμέν πρώτα να σφάξεις. Όμως θα ρεις τη γνώμη μου πως να την αλλάξω. Τον όρκο που του έμωσα, πάλι να το φυλάξω. Έμωσα του να μην κόψω ποτέ την κεφαλήν του. Μ' αν άλλον κόφκω κεφαλήν και εν άλλον το κρεμάζω. Εν και μόσα τσίπα του χαρίζω τη ζωή του, το πνίο.
Έχει διαφορά πολύ να που το σφάζω. Τούτον τους δεσποτάες φοούμε με τζεφέρι μας είναι κατωσά στη χώρα. Μεν για να δόξει τους Ρωμιούς και να έχουμε μπελάες. Να βάλουμε εγκόγια πολλά. Και θέμη που τα τώρα. Μπορεί να δυσπυρκάσουν και να νεκατοθούσιν. Σα δουν τα κόγια μας πολλά, τότε να βοηθούσιν. Αφήστε τες φοέρες. Για τους πισκόπους στη δουλειά, πρέπει να φτιαστούμε. Πρέπει να μείνει να φτιαβούν άλλο 5-6 μέρες. Να ξομακρύσει η δουλειά και να θυαλοιστούμε. Να ξανανεκουτρέψουμε στους Ρωμιούς να δούμε. Μεν και έχουν κι άλλα άρματα στα σπίτια τους χωσμένα. Και ότι σκοπίσουμε καλά και σιουραριστούμε, να είμαστε τότε σαν εννιάς. Να είμαστε νεπαμένοι. Κανένα φως δεν έχω από τους Κυπριώτες. Θωρούν στην Καραμανιά πως τους κι άλλοι μπούριν. Τέγια κοντά. Πακούνται και σύλλιαντα να αλλάξουν. Με μια σφυρκάν πετάσσονται ποδόθεν αλληγκούριν. Τσούλους. Μέσα σε μια ώρα μπορούν να τους σφάξουν. Από την άλλη, έχουν συγκοντά τους στο μισήριν. Αν μπεις καράφια δεν έχουν. Εν τα λετριού άνθρωποι. Με τούτα ούλα δεν μπορούν να κάνουν συχαΐριν και βάλαν τα που μια σαρτή στο νου τους επισκόποι. Οι δεξανού έκαναν μας και τούτοι το δικό τους. Και πάλι έτσι που πολεμούν έχουν το μερτικό τους. Τα κάτω, τούτοι είναι πολλά ξομακρισμένοι. Περνούν μηνάδια και δεν έχουν χαπάρει που τα ξένα και θέμη. Που την τουρκιά στενάτρη εσκασμένη. Τα κάτω, τούτοι είναι σαν τα ρινιά που χόρκα μαντρισμένα. Αρχίσαμεν. Αν ούτε ποιον να πάμε και δίλης και που καμιάν δεκατοσιά στην Κύπρο με φάστε και δεν γίνεται τίποτης. Εγώ είμαι βεκίλης. Για τον τη δουλειάν τίποτης να μην εθιαλώαστε. Χαίρολα κρυσσαπά μου. Φορώ τα χείλη σου γελαστά. Έτσι χαρούμενη και η καρδιά μου που τη χαρά μου φτεροπετά. Πάλε να γράψω για τους γονιούς σου. Πάλε να μάθω και να σου πω. Να σε αποσπάσω από τους καμούς σου. Να μ' αγαπάς και να σ' αγαπώ. Ψήτσο ο παράδεισος εν ομπρός μου. Κι ο κόσμος ούλος ψήτσο δικός μου. Έφκιουν το γέμα μου να ξυνιάσεις. Να σου γυρίσει πλήξη χαρά. Για να σε δω να χαμογελάσεις. Για να σε δω σαν είσαι τώρα. Είδα σε κι άνοιξεν η καρκιά μου. Ποτέ μου ενία έτσι χαράν. Θέλω να χαίρεσαι κιούλσαπά μου. Να σε βρω κι άρκοψε σαν τώρα. Ένας Θεός ξέρει που πάνω. Μπορεί να χαίρομαι παραπάνω. Μπορεί να χαίρομαι γιοπερί του. Μπορεί να πλήσει σε σου πολλά. Στον κόσμο γίνεται η βουλή του. Κινού τα θόρη του στα ψηλά. Ότι εγγραφτό σου και σεν και εμένα, από τον πλάστημα σε δεχτών, για να είναι ο άνθρωπος πάντα ένα λίμπε βολετών. Τούτα τα λόγια σου τα μελένα, που την καρκιά σου είναι ευκαρμένα. Και νουλο δίκιον και μετρημένος ο κάθε λόγος σου που λαλείς. Κι είμαι χαρούμενος και απωμένος και φεύγω έξω στην αυγή. Σαστείτε, σκλάβεσούλες, σαστείτε, να πάτε να κοναθιανευτείτε στα περιβόγια και στα στενά. Παρασχευκήν ημέραν εν γκρίμαν, να σας τον έσωσαν μες στο μνήμαν. Εσού έισε να μεν πας μετά τους. Με τούν τα ρούχα σου δέφελας και δεν τερκάζουν με τα δικά τους. Να μεν αντρέπονται που τους λάς. Αν με θωρείς πως δεν έχω τες αρκονιάστες πρώτες, αν μ' αχωνέντζεις στην καρδιά κι ούλο μυρίζω μυρωδιά του κόρφου σου που τότες. Φορώ τα αγκάλια σου ανοιχτά
νάκο. Να βγούμε έξω με το καλόν. Και καρτερούμας άλλοι στο λάκκον. Κι άλλοι στη βάρκα εις στο γυαλόν. Ένι ο αρφός σου με τα κοπέλια του καραφιού και με τα βαρέλια. Τα χαποσύρταση για να πιάσουν. Να κονερών που την εκκλησιάν. Μια ρε ήρθα για να αποσπάσουν. Εσάς τες δυο σας που την τουρτσάν. Θκιο λάχα Μαρία. Να γρυπνούμε στις εκκλησίες. Για σεν που γίνει και εσύ αιτία. Και πως σπαστήκαμε θκιο φτωχές. Πάρτε τον Κυπριανό θκιο τρεις αρματωμένοι που κάτω από τη συγκαμιάν. Κοντά στο θάνατον του. Και βάρτε τη συρτοθυγιάν ευτύση στο λαιμόν του. Να γονατίσετε τους άλλους τρεις πισκόπους κατά τη Δύση. Και τους τρεις αράδαν. Και μπροστά τους να έρθουν οι κελάτιδες να παίξουν τα σπαθιά τους. Ήτουν δεξιά στον πλάτανο, οι θκιό οι κρεμασμένοι. Κι του ζαβρά στη σικαμιά, κρεμασταρκά στημένοι. Και στέκουνταν περίλυποι, οι Τούρκοι Κυπριώτες, γιατί ήταν όλοι τους βριχτοί και ζιάν θκιαλοισμένοι. Τότε ο Αρχιεπίσκοπος εψήλωσεν το δίντου των ουρανών και φάνησαν τα μάτια του κλαμμένα. Εφάνην πως επώνησεν που μέσα στη ψυχήν του. Κι είπεν τα τούν τα θκιό λόγια, με θκιό σιλικαμένα. Θεέ, που άκρα δεν έχεις ποτέ στην καλοσύνη. Λυπήθου μας και δώσε ποιον χαρά στη Ρωμιοσύνη. Η Ρωμιοσύνη εφηλή συνόχερη του κόσμου. Κανένας δεν ευρέθηκε για να την εισηλύσει. Κανένας για τη σέπινη που τάψει ο Θεός μου. Η Ρωμιοσύνη ένα
καλοσύνη ευφυλή συνόχερη του κόσμου. Κανένας δεν ευρέθηκε για να την εξηλείψει. Κανένας για τη σέπη την που τάψει ο Θεός μου.